αστυνομικών δυνάμεων δια τμήματων στρατού, όταν οι αστυνομικές δυνάμεις απόλεσαν την ικανότητα να επιβάλλουν την τάξη. Εγώ απεφάσισα την επέμβαση δια την εκκένωση του πολυτεχνείου και δια την εξαφάνιση του πυρήνος της εστίας της όλης αναταραχής. Η παρέα της πλατείας Μαβίλη, που δημιουργήθηκε στην περίοδο της 7χρονης τυραννίας 1967-1974, αποφάσισε να δημιουργηθούν μερικά βίντεο για να θυμούνται οι παλιότεροι και για να μείνει σαν παρακαταθήκη ιστορικών γεγονότων για τις νεότερες γενιές. Από εκεί, από αυτή την πλατεία, δίπλα στην Αμερικάνικη Πρεσβεία, δίπλα στους πράκτορες των Αμερικάνων και στους ασφαλίτες, ξεπήδησαν στελέχη της ΑΝΤΙΕΦΕΕ, της ΚΝΕ και το ΚΚΕ. Ας πάρουμε τα πράγματα με τη σειρά. Εγώ δεν καταγόμουν από αριστερή οικογένεια. Ο πατέρας μου ήταν ένας φιλήσυχος άνθρωπος, εργατικός και με πολύ εφευρετικό μυαλό. Η μάνα μου είχε συγγενή τον Αλκιβιάδη Λούλη, που ήταν αντάρτης στην κατοχή. Μεγαλώνοντας, άκουσα ένα τραγούδι του Μίκη Θεοδωράκη που λέει «Μικρά και ανήλυγα στενά και σπίτια χαμηλά μου. Βρέχει στη φτωχογειτονιά, βρέχει και στην καρδιά μου». Τότε είπα, αυτό είναι το τραγούδι μου, μου ταιριάζει. Αργότερα, όταν έμαθα για την δολοφονία του Γρηγόρη Λαμπράκη, είχα μεγάλη αναταραχή και πολλά ερωτήματα. Όπως γιατί δολοφόνησαν έναν άνθρωπο που ήθελε την ειρήνη. Τι κακό κάνει ένας άνθρωπος όταν θέλει την ειρήνη. Τελείωσα το Λύκειο, τότε γυμνάσιο της Γεσημαίας σχολής και πέρασα στην Οδοντιατρική της Θεσσαλονίκης. Και μετά έκανα μεταγραφή στην Αθήνα. Τα οικονομικά των γονιών μου δύσκολα. Με φιλοξένησε ο αδελφικός μου φίλος, Φίλιππας Φίλιος, σε μια καρσονιέρα που είχε στην Κερασούδος. Αυτός ο δρόμος είναι απέναντι από την Αμερικάνικη Πρεσβεία. Ένα βράδυ, 20 Απριλίου του 1967, είχαμε πάει στην Πλάκα και ακούγαμε τον τραγουδιστή Γιώργο Ζωγράφου. Νέο κύμα. Εγώ, ο Φίλιππας, η Ιωάννα και ένας άλλος γιαννιώτης. Γυρίσαμε κατά τις 2 παρά το βράδυ, περάσαμε το Σύνταγμα και φτάσαμε στην Κερασούντος. Ετοιμαζόμαστε να κοιμηθούμε όταν ακούσαμε τα τάγκ να κατεβαίνουν από το βουδί. «Ρε Φίλιππα», του λέω, «αυτά, τάγκ δεν είναι?» «Ναι, μωρέ», μου λέει, «μετακινούνται τη νύχτα, γιατί τη μέρα δεν μπορούνε». Κοιμηθήκαμε. Το πρωί πριν βγει ο ήλιος, χτύπαγε το κουδούνι. Ήταν ένας γιαννιώτης με το παρατσούκλιο τοτός. Το ανοίξαμε και αυτός άρχισε να λέει, «Ρε, πάρτε μαχαίρια και νηστέρια, έγινε στρατιωτικός νόμος. Θα έρθουν οι κομμουνιστές να μας φάξουν». «Ποιοι κομμουνιστές?» έρωτα το. «Εμείς ξέραμε ένα κομμουνιστή, τον πατέρα της Ιωάννας, που είχε πάρει σβάρ να τα ξερονίσει και δεν είχε σκοτώσει ούτε μίγα. Ανοίξτε το ραδιόφωνο». Ανοίγουμε και ακούμε τα ανακοινοθέντα των συνταγματαρχών. Απαγορεύονται οι συναθρήσεις πέρα των 2 ατόμων. Απαγορεύεται η κυκλοφορία μετά τη δύση του ηλίου σε εφαρμογή του νόμου 509 και του νόμου περί καταστάσεως πολιορκίας ΔΕΛΤΑ ΞΥΘΙΤΑ. Δεν μας άρεσε καθόλου. Μας πιάσαν σαν τα ψάρια μέσα στο δίχτυ. Στη γειτονιά μας ζούσε και ο Νίκος Βουργαρίδης, ο γιατρός. Είχε έρθει από τον Γκράτς. Ήταν πολύ διαβασμένος πάνω στο μαρξισμό-λενινισμό. Είχε ένα πηγαίο χιούμορ. Μας διαπαιδαγώγησε και μας προστάτευε από τις κακοτοπιές και το αυθόρμητο ξέσπασμα κατά της Χούντας. Πήραμε βιβλία και διαβάζαμε. Βασικές αρχές του μαρξισμού, τι να κάνουμε, κράτος και επανάσταση και άλλα τέτοια. Μιλάγαμε ψιθυριστά. Ακούγαμε με το ακουστικό στο αυτί. Deutsche Welle, με ελληνική εκπομπή, Φωνή της Αλήθειας και BBC. Μαθαίναμε για συλλήψεις, για βασανισμού στην ασφάλεια, στο ΕΑΤΕΣΑ και στο Βογιάτι. Ακούγαμε και Μίκη και τα τραγούδια του μας εμψύχωνα. Ο Νίκος ερχόταν και στο σπίτι και έτσι είχαμε και τα ιδιαίτερα μαθήματά μας. Στην πλατεία Μαβίλη μαζευόμαστε και ξενυχτάγαμε, συζητάγαμε για διάφορα θέματα
Και όταν πλησίαζε κανένας μπάτσος ή κάποιος μυστικός που φύλαγε την πρεσβεία, ο Νίκος έλεγε την ατάκα του. «Για κουμπόσου, για κουμπόσου», έτσι έμεινε και το Γιακουμπόφσκι. Εκεί σταματάγαμε και μιλάγαμε για άλλα πράγματα, όπως για την αναγκαιότητα του μπιντέ. Στη νομική και στο πολυτεχνείο μπήκε σχεδόν όλη η παρέα της πλατείας Μαβίλη. Και ο Γιάννης Κοροβέσης ήταν μέλος της Συντονιστικής Επιτροπής του Πολυτεχνείου. Προσθέσανε και πολλά συνθήματα, όπως «Έξω οι Αμερικάνοι, έξω και το ΝΑΤΟ». Με αυτόν τον τρόπο άλλαξε και ο χαρακτήρας της κατάληψης του Πολυτεχνείου. Πολλά παιδιά από την πλατεία Μαβίλη συνελήφθησαν και βασανίστηκαν από τη Χούντα. Τελείωσε τη σχολή μου και πήγα φαντάρος. Το 1973 βρέθηκα να υπηρετώ στο Πετάγωνο, στο Οδοντιατρείο. Εκεί είδα και τον συνταγματάρχη, τον Ιωαννίδη, το σκύλο της ΕΣΑ. Καθόταν όλη προσοχή όταν πέρναγε στο διάδρομο. Δεν σήκωνε κουβέντα. Εκεί έζησα και την κατάληψη της νομικής και του Πολυτεχνείου. Στις 15 ή 16 Νοέμβρη το 1973, σε μια υπηρεσία μου στο αναρωτήριο, είχε έρθει και ένας φαντάρος από το δεύτερο γραφείο. Άκουγε τη φωνή του Πολυτεχνείου. Ψάρευε, αλλά δεν σφάξανε. Στις 17 Νοέμβρη το 1973, μετά το γκρέμισμα της πόρτας του Πολυτεχνείου, φέρανε τα άρματα γύρω από το Πεντάγωνο. Το άρμα που έριξε την πόρτα το βάλανε στην είσοδο του Πενταγώνου. Οι εσαντζίδες που φυλάγανε την πόρτα καφιόταν, ότι δεν έπαθε και τίποτα, παρά μόνο ξυλώθηκε λίγο το φτερό του. Έκανα και υπηρεσία στον αρωτήριο του τάγματος. Εκεί φέραν και τα πληρώματα από τα τάγκς. Είχε ένας και πονόδοντο και με τον φέρανε για πρώτες βοήθειες. Νεαρούλης ήταν. Κάποια στιγμή μου λέει, «Να δεις ρε γιατρέ πως πέφταν οι τζαμαρίες με μια ρηπή». Η διοίκηση του σου πάγωνε το αίμα. «Να προσέχεις παιδάκι μου», του λέω. «Μπορεί να είναι κάποιος άνθρωπος από εκεί. Μπορεί και κάποιος συγγενής μας». Αυτός όμως δεν καταλάβαινε τίποτα. Έτσι ήταν διαπαιδαγωγημένο. Πηγαίνοντας τον απόγεια το Οδοντιατρείο από την πίσω πόρτα του κτηρίου, μένω άναυλος. Βλέποντας κοντά στη σκάλα 5-6 μαλλιάδες με μουσια και πολιτικά ρούχα. Τότε οι φαντάροι ήταν κουρεμένοι με την ψηλή. Ρωτάω τον ανθιπίατρο που ήταν και συμφοιτητής μου. «Τι είναι αυτή ρε Παναγιώτη?» Απάντησε. «Σκάσε ρε, σκάσε». Τέτοια ήταν η δρομοκρατία επί Χούντας. Φαίνεται ότι αυτοί ήταν οι χαβιέδες στο Πολυτεχνείο και τους μαζέψανε και αυτούς εκεί, μαζί με το ρίξιμο της πόρτας. Όταν απολύθηκα από το στρατό, οργανώθηκα στην ΚΝΕ και μετά στο ΚΚΕ. Θέλω να πω εδώ ότι το ΚΚΕ για μένα ήταν ένα μεγάλο σχολείο. Στην επιστράτευση που έγινε μετά το Κυπριακό, τον Ιούλιο του 1974, παρουσιάστηκα στα Γιάννενα. Ήταν τέτοιο το χάος που συναντήσαμε όλοι οι επιστρατευμένοι υγειονομικοί που δεν περιγράφεται. Όταν φορτώναμε ένα James με υγειονομικό υλικό για να μεταβούμε έπειτα στις μονάδες μας, ο αξιωματικός που ήταν υπεύθυνος και έπρεπε να μας πει τι να φορτώσουμε, είχε κατεβάσει τη μούρη του τόσο πολύ και δεν ήξερε τι να φορτώσουμε. Μας έλεγε φορτώστε, φορτώστε μερικά. Να φανταστείτε ότι αυτός, όταν υπηρετούσα στα Γιάννενα και πήγαινα για κάποια υπογραφή στο γραφείο του, αν ήταν σκονισμένα τα άρβυλά μου, θα έριχνε κατευθείαν φυλακή. Μου εδηγήθηκαν φίλοι πως και σε άλλες μονάδες, στη Μακεδονία και στη Θράκη, οι επιστρατευμένοι φαντάροι δεν υπακούνε τις εντολές των αξιωματικών. Και σε μερικούς τους πετάγανε και κράνη, όταν προσπαθούσαν να μιλήσουν στη συγκέντρωση του λόγου. Αυτά έκανε η Χούντα, που υποτίθεται πως έπρεπε να έχει ένα στράτευμα υπόδειγμα. Στη μεταπολίτευση δημιουργήσαμε και συνδικαλιστικές παρατάξεις στους γιατρούς και δουσουπουγού γιατρών, στους οδοντιατρούς δουσουπουγού οδοντιάτρων. Ήταν τόσοι πολλοί οι γιατροί κομμουνιστές που στις εκλογές του Ιατρικού Συλλόγου ήταν πρώτη δύναμη και στους οδοντιάτρους πήραμε 17% στις εκλογές του Οδοντιατρικού Συλλόγου Αθήνας. Ήμουν γραμματέα στην Κόβο Οδοντιάτρων και συμμετείχα και στην Ακτιδική Επιτροπή Υγειονομικών. Όταν έμαθα για τη διαγραφή του Νίκου από το κόμμα,
έβαλα θέμα στην Ακτιδική Επιτροπή. Γιατί και πώς διαγράφηκε ο Νίκος. Μου είπαν γιατί βάζει τέτοιο θέμα και απάντησα ότι στο καταστατικό του κόμματος Νεοτύπου αναφέρεται ότι πρέπει να λέμε τη γνώμη μας, όποια κι αν είναι. Αλλιώς είμαστε αντικαταστατικοί. Ουσιαστική απάντηση δεν πήρα ποτέ. Δεν γινόταν τίποτα. Τσατίστηκα. Δεν ήξερα πώς να αντιδράσω και αποχώρησα το κόμμα. Στη συνέχεια ασχολήθηκα με το συνδικαλισμό για την κοινωνικοποίηση της υγείας. Νομίζω με επιτυχία. Ο Νίκος Βουλγαρίδης θα είναι πάντα στην καρδιά μας. Ο Μίκης με τα τραγούδια του και τους αγώνες του πάντα θα μας εμψυχώνει. Δεν θα ξεχάσω ποτέ το ψωμί, παιδεία, ελευθερία. Ας δούμε όμως τι άλλο έχουν να μας πουν και οι υπόλοιποι της παρέας Μαντήλη. Γιατί ο καθένας τώρα που μεγαλώσαμε έχει να προσθέσει και τα δικά του βιώματα, ανεξάρτητα σε ποιο πολιτικό χώρο και αν ανήκει.